εξήγηση, μελετώντας τη βοδιακή παράδοση από τον κύριο Νίκο Ζουμνατζίδη. Μην μου πείτε το βιογραφικό που είναι μεγάλο. Τώρα θα είναι, αναγκαστικά. Μπορώ να το κόψω. Ευχαριστώ. Όλοι γνωρίζουμε ότι ο κύριος Νίκος Ζουμνατζίδης είναι από τον κεντρικό Καμποκαβάλας, με καταγωγή από τον Κοσμά της Ματζούκας. Το πιο σημαντικό. Η πρώτη ένταξη του κυρίου Ζουμνατζίδη σε χορευτική ομάδα ήταν το 1964 στην Κλέσχη Ποντίων Καβάλας. Από το 1969 μέχρι το 1971 ήταν χορευτής στο Σύλλογο Ποντίων Αργωνάφτε Κομνηνή. Ως χορευτή και χοροδιδάσκαλος συναντάμε και στον καλλιτεχνικό οργανισμό Ποντίων Αθηνών ΚΟΠΑ από το 1971 έως το 1983. Από το 1971 μέχρι και το 1979 ήταν χορευτής και υπεύθυνος του Ποντιακού Τμήματος του Χορευτικού Συγκροτήματος του Θεάτρου Δώρα Στράτου, ενώ τα τέσσερα τελευταία χρόνια ήταν υπεύθυνος όλου του συγκροτήματος του Χορευτικού του Θεάτρου Δώρα Στράτου. Από τον Απρίλιο του 1984, μετά την επιστροφή από ένα ταξίδι του στην Αμερική, άρχισε την έρευνα και καταγραφή των χωρών των διαφόρων περιοχών του Πόντου. Η έρευνα του αυτή έχει εκδοθεί με τον τίτλο «Συμβολή στην έρευνα του Ποντιακού Χορού» και περιλαμβάνει 4 CDs, τραγούδια και σκοπή του Πόντου, με όλη τη χορευτική μουσική και 4 DVD χορή του Πόντου, με τους χορούς να χορεύονται από ανθρώπους πρώτης και δεύτερης γενιάς και στη συνέχεια να αποδίδονται από το χορευτικό όμιλο Ποντίων Σέρα. Δίδαξε στο Λύκειο Ελληνίδων, στην Ακαδημία Σωματικής Αγωγής, στην ειδικότητα χορού, και εξακολουθεί να διδάσκει κατά καιρούς σε ποντιακούς και μη συλλόγους. Έχει χορέψει, διδάξει επανειλημμένα σε διάφορα μέρη του κόσμου. Πολύ βασικό, δύο φορές συμμετείχε ως βαθμολογητής στο μεγάλο Ελληνοαμερικανικό Χορευτικό Φεστιβάλ, FDF, που διοργανώνεται κάθε χρόνο το Φεβράριο στην Καλιφόρνια, όπου συμμετέχουν ελληνικά χορευτικά από διάφορα μέρη των ΗΠΑ και κέρδισε ένα χάλκινο και ένα χρυσό μετάλλιο. Το 2012 και το 2014 ανέλαβε την προετοιμασία του χορευτικού συγκροτήματος Βεργίνα της Ελληνικής Εκκλησίας Άγιος Γεώργιος του Ντάουνι στο Λος Άντζελες για τη συμμετοχή του στο διαγωνισμό χορού του FDF, όπου το 2014 αναδείχθηκε σε κορυφαίο χορευτικό συγκρότημα στον ίδιο διαγωνισμό, κερδίζοντας τη μεγαλύτερη διάκριση ανάμεσα στα 78 χορευτικά που συμμετείχαν. Επί 11 χρόνια πήγαινε κάθε χρόνο στα μέσα Οκτωβρίου στη Φραγκφούρτη, καλεσμένος της Ομοσπονδίας Συλλόγων Ελλήνων Ποντίων Ευρώπης και δίδασκε στους χοροδιδασκάλους των συλλόγων που ανήκαν σε αυτήν. Κάθε χρόνο κάνει 4 με 8 σεμινάρια στο εξωτερικό, νομίζω λίγα αναφέρει, ενώ πολύ περισσότερα κάνει στην Ελλάδα, συνήθως το καλοκαίρι σε αλλοδαπούς και το χειμώνα σε διοργανώσεις δήμων και συλλόγων. Το Δεκέμβριο του 1991 πήγε στη Ρωσία για 2 εβδομάδες, απεσταλμένος της τότε Ομοσπονδίας Νότιας Ελλάδος, της Όψνα για όσους την γνωρίζουν, όπου δίδαξε χορό στις περιοχές της νοτιοδυτικής Ρωσίας, ώστε η νεολαία των ομογενών μέσα από το χορό να κρατήσει την ελληνικότητά της. Το 1992 ο ίδιος φορέας, η Όψνα δηλαδή, συμβάλλοντας στην προσπάθεια διάσωσης και διάδοσης της πολιτιστικής κληρονομιάς του ποντιακού ελληνισμού, αποφάσισε να ξεκινήσει τη διδασκαλία ποντιακών χωρών μέσω σεμιναρίων, την ευθύνη της οποίας είχε ο κύριος Ζουμνατζίδης και στα οποία σεμινάρια συμμετείχαν πάνω από 70 χοροδιδάσκαλοι και χορευτές από το Λεκανοπαίδιο Αττικής. Επίσης, με δική του πρόταση, επίβλεψη και βάσει της δικής του έρευνας που αργότερα τη δόρισε στην Ομοσπονδία Ποντιακών Σωματιών Νότιας Ελλάδος, εκδόθηκε όλο το μουσικό υλικό σε 6 CD, το οποίο είναι γνωστό ως ανέρρησμος αρρυθμία. Το 1993, μαζί με παλιούς χορευτές, δημιούργησε το χορευτικό όμιλο Ποντίων Άργο, που μετονομάστηκε σε ΣΕΡΑ. Είναι το πρώτο χορευτικό που μετά την ερευνά του χρησιμοποίησε πιστά αντίγραφα των ποντιακών ενδυμασιών με όλα τους τα κοσμήματα, τα εξαρτήματα, παραδοσιακά γυναικεία χτενίσματα και ανδρικά κεφαλοδεσίματα, ενώ χρησιμοποίησε παραστάσεις του όλα τα μουσικά ποντιακά όργανα. Και φυσικά πάντα συνοδεύεται από τραγουδιστές. Με πρώτο και καλύτερο τον ίδιο. Τον έχετε ακούσει να τραγουδάει. Φοβερός. Το Μάρτιο του 2008 τιμήθηκε από το Ψωμιάδιο Πολιτιστικό Κέντρο Ποντιακού Ελληνισμού για την πολύχρονη και πολύπλευρη προσφορά του στην ποντιακή παράδοση.
Έχει γράψει ένα βιβλίο με τίτλο «Χορευτικές διαδικασίες και χορή του πόντου», στο οποίο περιγράφονται οι χοροί, τα μουσικά όργανα, οι ενδυμασίες και αναφέρονται και κάποια ιστορικά στοιχεία. Το βιβλίο αυτό διδασκόταν στα Τεφάσερων, στην ειδικότητα χορού του Πανεπιστημίου. Επίσης, έχει δημοσιεύσει κατά καιρούς εφημερίδες και περιοδικά και εξακολουθεί να δημοσιεύει διάφορα άρθρα σχετικά με την ποντιακή παράδοση, ενώ έχει εμφανιστεί πολλές φορές στη τηλεόραση αλλά και σε ραδιοφωνικές εκπομπές ανάλογου περιεχομένου. Με το ίδιο περιεχόμενο έδωσε και δίνει διαλέξεις στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Το 2005 κατέγραψε με κατοίκους του χωριού του 17 παραδοσιακά παιχνίδια που παίζονταν στον πόντο και τα δόρισε στην Επιτροπή Ποντιακών Μελετών. Τον Απρίλιο του 2013 ολοκληρώθηκε το δεύτερο βιβλίο του «Συμβολή στην έρευνα των χωρών του πόντου», το οποίο βέβαια συμπληρώνει τα κενά και διορθώνει τα λάθη του πρώτου. Κουράστηκα, θα φύγω. Δεν πειράζει, δεν φεύγουμε. Πρέπει να τα πω όλα. Υπάρχουν νεότεροι που δεν σε γνωρίζουν. Τέλος, ήταν ο εμπνευστής και πρόεδρος της Οργανωτικής Επιτροπής του πρώτου Επιστημονικού Συμποσίου Ποντιακού Πολιτισμού που έγινε στην Αθήνα 6 και 7 Φεβρουαρίου το 2016 στο Αμφιθέατρο του Πολεμικού Μουσείου. Συγγνώμη κύριε Ζουρνατζίδη, μιλάω και γρήγορα για να τελειώνουμε. Το λόγο στον κύριο Ζουρνατζίδη. Συγγνώμη, επειδή το γνωρίζω πάρα πολλά χρόνια, μεγάλωσα μαζί του. Υπάρχει και μια ιδιαίτερη σχέση. Σας ευχαριστούμε. Καταρχήν σε ευχαριστώ για τα ψέματα που είπες. Ήταν αρκετά. Λοιπόν, εγώ δεν σκόπευα να ξεκινήσω με το τετριμένο ευχαριστώ που με καλέσατε κτλ. Αλλά θα το κάνω. Και θα το κάνω μόνο και μόνο γιατί θεωρώ τον εαυτό μου πολύ τυχερό σήμερα που γνώρισα ένα νέο παιδί, πρόεδρος αυτού του συλλόγου, που είναι ένα ανοιχτό μυαλό και δεσμεύτηκε ότι θα κάνει ημερίδες, ήδη ημερίδες, δεν ξέρω τι θα γίνει στο επόμενο διάστημα, τα επόμενα χρόνια, ώστε να βγει αυτή η ημιμάθεια μέσα από τον οργανωμένο ποντιακό χώρο. Εγώ στην ηλικία που βρίσκομαι δεν έχω λείψει ούτε δευτερόλεπτο από αυτόν τον χώρο, ούτε δευτερόλεπτο. Και συνεχώς μαθαίνω, γιατί είχα και την τύχη να γνωριστώ με ανθρώπους, μερικούς δύο ακούσατε μέχρι στιγμής και θα ακούσετε και τον τρίτον, από τους οποίους εγώ μαθαίνω. Και αντί σήμερα να δω εδώ δέλτα σίγμα των συλλόγων, ώστε να ανοίξει η ευρύτητα των γνώσεών τους και να δω χοροδιδασκάλους, δυστυχώς τουλάχιστον από αυτούς που θεωρούνται χοροδιδάσκαλοι και διδάσκουν σε διάφορους συλλόγους και πέρασαν από τα δικά μου χέρια και τους γνωρίζω, δεν τους βλέπω σήμερα εδώ. Όπως δεν βλέπω πολλούς προέδρους σήμερα εδώ, που θα έπρεπε να είναι οι πρώτοι που θα έχουν έρθει για να μάθουμε, για να σταματήσει η φαγωμάρα μέσα σε αυτόν τον χώρο, αυτόν τον έντονα συγκρουσιακό χώρο. Εν πάση περιπτώσει, αυτοί είμαστε, τι να κάνουμε, κανένας δεν χάνει τους δικούς του ανθρώπους και μέσα σε αυτούς θα πορευτούμε. Εύχομαι να υπάρξουν και άλλοι σαν τον πρόεδρο αυτού του συλλόγου. Εγώ όταν χτίστηκε το κτίριο με είχε φωνάξει ο Χρήστος, ο πρώην πρόεδρος που ουσιαστικά έπαιξε ρόλο στην κατασκευή όλο αυτού του κτίριου και περιηγηθήκαμε όλο το κτίριο και με ενημέρωσε τι σκοπεύει να κάνει κτλ. Στα επόμενα χρόνια ήρθα άλλες δύο φορές και μετά δεν ξαναπάτησα. Και δεν ξαναπάτησα γιατί και τις δύο φορές που ήρθα αισθάνθηκα ξένο σώμα τα επόμενα χρόνια. Δυστυχώς η ενασχόλησή μου με την ποντιακή παράδοση μου έχει δημιουργήσει και καλούς φίλους, αλλά μου έχει δημιουργήσει και εχθρούς. Δεν με κατηγορεί κανένας γιατί τον κοροϊδεύσα ή γιατί του έφαγα λεφτά ή γιατί του χρωστάω χρήματα. Κατηγορούμε γιατί. Γιατί υπηρετώ την ποντιακή παράδοση, έτσι όπως την υπηρετώ, από ανθρώπους όμως που δεν έχουν να επιδείξουν τίποτα. Και ξέρεις, αυτούς δεν τους χτυπάς. Γιατί δεν μπορείς να τους πιάσεις από πουθενά. Γιατί δεν έχουν κάνει τίποτα. Κατά συνέπεια, αυτοί έχουν την ευχέρεια να ασχολούνται μαζί σου και να συγκροτηγορούν για πράγματα τα οποία υποτίθεται ότι τα κάνεις λάθος. Δηλαδή, δεν ξέρω εγώ, είπα και μ' άρεσε και η τοποθέτηση το προηγουμένο ότι θα σας πούμε μερικά πράγματα από αυτά που ξέρουμε. Όλοι μας μαθαίνουν. Αυτοί από πού αντλούν τις γνώσεις τους, βέβαια,
προσωπικά δεν το γνωρίζω. Εν πάση περιπτώσει, ας μπούμε στην εισήγηση, η οποία αφορά όλο τον Πόντο και τον Δυτικό. Πόσο καλά γνωρίζουμε σήμερα την χορευτική μας παράδοση. Θα το διαπιστώσουμε μέχρι το τέλος της εισήγησης. Ένα ζήτημα που πυροδοτεί αρκετές συζητήσεις είναι κατά πόσο μπορούμε να μιλάμε για αυθεντικότητα των λαογραφικών φαινομένων όταν η ίδια η αναβίωσή τους πραγματοποιείται σε μια κοινωνία που δεν έχει σχέση με την κοινωνία που τα δημιούργησε. Καταρχάς, ο χώρος δεν πρέπει να εκλαμβάνεται ως ένα απλό μέσο διασκέδασης, μιλάω για μας τους Ποντίους, διότι ουσιαστικά είναι οι δύο πυλώνες, ό,τι γράψει η ιστορία και ο χώρος, οι οποίες θα διαιωνίσουν τους Ποντίους στο διηνεγές. Δηλαδή δεν έχουμε να πατήσουμε πουθενά άλλου. Βλέπετε ότι εγώ, η μητρική μου γλώσσα, μέχρι τα πέντε μου που κατέβηκε στην Καβάλα, ήταν τα Ποντιακά. Σήμερα δεν μπορώ να εκφραστώ άνετα. Δηλαδή, ουσιαστικά, ακόμα και σε εμάς τους ποντιόφωνους, σχεδόν χάνεται η γλώσσα. Καταλαβαίνετε μετά από 2-3 γενιές τι θα γίνει. Τι μένει λοιπόν, καλά δεν μιλάμε για τα ήθη και έθιμα, αυτά έχουν τελειώσει προπόλου. Τι μένει λοιπόν, ότι γράψει η ιστορία και ο χορός. Είναι οι δύο πυλώνες που μπορούμε να πατήσουμε. Κατά συνέπεια, ο χορός πρέπει να πρέπει στον χώρο πρέπει να δείξουμε ιδιαίτερο σεβασμό και να τον κρατήσουμε όσο το δυνατόν στην αυθεντική του μορφή. Θα δούμε λοιπόν πώς εξελίσσονται τα πράγματα. Πολλές φορές παρατηρούμε το φαινόμενο διάφοροι με αληθοφανείς ερμηνείες να δικαιολογούν παρεμβάσεις και διαστρεβλώσεις της παράδοσης, συνήθως με επιλεκτική χρήση στοιχείων και μνημειώδεις ανακρίβειες. Θα εξηγήσουμε κάποια πράγματα μετά. Ελπίζω το ερωτηματολόγιο σας να έχει και κάποιες ερωτήσεις. Αναρωτηθήκαμε ποτέ εάν έχουμε επάρκεια γνώσεων μιας πολυεθνικής κοινωνίας με τεράστια έκταση. Μόνο ο διεκδικούμενος Πόντος ήταν 72.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Η Ελλάδα είναι 132. Κάντε μόνοι σας το συμπέρασμα. Και χωρίς να συμπεριλαμβάνεται μέσα το ΚΑΒΣ, έτσι. Που ανήκε στη Μεγάλη Αρμενία. Έχουν δίκιο όσοι δίνουν ιδιαίτερη έμφαση στο θετικό ρόλο του χορού για την διατήρηση της πολιτιστικής ταυτότητας ενός λαού. Οι χοροί μας χορεύτηκαν με συγκεκριμένη μορφή και το ανάλογο ύφος των διαφόρων περιοχών από την πρώτη γενιά και η χορευτική μας παράδοση δεν μπορεί να ερμηνεύεται κατά το δοκούν και ανάλογα με την αισθητική του καθενός. Στον Πόντο ζούσαν διάφοροι λαοί. Έλληνες, Αρμένοι, Ασσύριοι, Γεωργιανοί, Εβραίοι, Κούρδοι, Λαζί, Τούρκοι κλπ. Ο κάθε ένας με τις γλωσσικές, ετυματολογικές, πολιτιστικές και θρησκευτικές του ιδιαιτερότητες συνέβαλε στην δημιουργία του μικριασιατικού πολιτισμού. Είναι γεγονός πως οι αλληλοεπιδράσεις που δέχτηκαν οι χωροί είχαν ως αποτέλεσμα σε βάθος χρόνου να δημιουργηθούν νέες μορφές χορού. Η Οθωμανική διοίκηση διαχώριζε τις διάφορες ενότητες με βάση τη θρησκεία. Οι ίδιοι όμως διαφοροποιούνταν μεταξύ τους από τη γλώσσα, τη θρησκεία, τα ήθη, τα έθιμά τους. Η αλληλοεπίδραση όμως ήταν μια αυτονόητη καθημερινή πραγματικότητα. Πολλές φορές παρατηρούμε το φαινόμενο η παράδοση να ανακατασκευάζεται στη βάση αληθοφανών ερμηνεών που δικαιολογούν παρεμβάσεις και διαστρεβλώσεις. Επομένως, η παράδοση αφενός μεν τίνει να θεωρείται δεδομένη, αφετέρου δε ερμηνεύεται κατά το δοκούν και με την προσωπική αισθητική και αντιλήψη. Αν όμως επιθυμούμε να την αναβιώσουμε, πρέπει να τη στηρίζουμε σε βαθιά γνώση και μελέτη, απειλαγμένη από προκαταλήψεις και προσωπικές αισθητικές και συναισθηματικές ερμηνείες που πολλές φορές φτάνουν να έχουν και σοβινιστικές τάσεις. Είναι βέβαιο πως οι άνθρωποι της παραδοσιακής κοινωνίας του Πόντου δεν δρούσαν σύμφωνα με τον σύγχρονο τρόπο σκέψης, αλλά είχαν τα δικά τους αναγνωριστικά της εθνικής και εθνοτικής ταυτότητας. Για να αντιληφθούμε για ποια παράδοση θέλουμε να μιλάμε, πρέπει να απαντήσουμε σε μια σειρά από φλέγοντα ερωτήματα και αυτό το θεωρώ πολύ βασικό.
Είναι επαρκώς χαρτογραφημένος ο πόντος. Γνωρίζουμε τους χορούς όλων των περιοχών του πόντου. Εγώ ο Κυριάκος είπε πράγματα σήμερα που εγώ προσωπικά που 70 χρόνια είμαι μέσα στον πόντο, δεν τους ξέρω. Οι χοροδιδάσκαλοι μάλλον τους ξέρουν. Είναι πανομοιότυπος ο χορευτικός κώδικας σε όλο τον πόντο. Δηλαδή ήρθε η ΠΟΕ και έβγαλε μία ανακοίνωση και λέει το σπόρ Νότιας Ελλάδας χορεύει ένα χορό από το Κάρσε, ένα χορό από την Σαμψούντα, ένα χορό από την Κερασούντα, ένα χορό από εδώ, ένα χορό από εκεί. Είχαν όλες οι περιοχές τον ίδιο χορευτικό κώδικα, δηλαδή χορεύανε πανομοιότυπα όλες οι περιοχές. Σίγουρα όχι. Πώς μπορούμε λοιπόν να κρατήσουμε την αυθεντικότητα της φωτιακής παράδοσης, κρατώντας πάνω απ' όλα τη χορευτική ταυτότητα. Πώς θα τη διδάξουμε όταν διδάσκουμε τους χορούς κατά περιοχή, διδάσκοντας τα στοιχεία εκείνα που έχει κάθε περιοχή. Τραπεζούντα. Δεν έχει τρέμουλα. Δεν έχει πηδικτούς χορούς. Τα πόδια είναι τριαράκια κολλημένα στο έδαφος. Δεν μπορείς να χορεύεις χορούς της τραπεζούντας με έντολες κάμψεις γονάτων που δεν τους έχει. Αυτά τα στοιχεία τα μεταδίδουν οι χοροδιδάσκαλοι στους χορευτές τους. Αυτά τα ιδιαίτερα στοιχεία ή τον ιδιαίτερο τρόπο με τον οποίο χορεύει, ας πούμε, η Πάφρα που έχει ένα χορευτικό κώδικα που διαφέρει από τις άλλες περιοχές του πόντου. Χορευότανε σε όλες τις περιοχές οι ίδιοι χοροί? Σίγουρα όχι. Ο δικός μου ο παππούς ήξερε 5 χορούς. Όλα τα χωριά τόσο περίπου ξέραν. 4-5 χορούς με αυτούς διασκεδάζαν. Όταν ήρθαμε στον ελλαδικό χώρο και γίνανε γνωστοί όλοι οι χοροί όλων των περιοχών του πόντου, αποκτήσαμε και αυτή την τεράστια γκάμα χωρών. Πρέπει να διδάσκεται το χορό, το χορευτικό ύφος της κάθε περιοχής. Βεβαίως και πρέπει. Από εκεί θα πρέπει να ξεκινάμε. Αυτή είναι η ταυτότητα. Η χορευτική ταυτότητα της περιοχής είναι όχι η κίνηση του χορού μόνο, αλλά το ύφος του χορού, που δυστυχώς χάνεται. Παίζανε τα ίδια μουσικά όργανα σε όλες τις περιοχές του πόντου? Όχι. Ο δυτικός πόντος ξεκίνησε με κεμάρι και κατέληξε στο βιολί, που στους περισσότερους παίζονταν κάθετα. Άρα λοιπόν το μόνο όργανο που είχε πλήρη αποδοχή από όλους τους ποντίους ήταν ο ζουρνάς, σε διάφορα μεγέθη βέβαια, αλλά ο ζουρνάς ήταν αυτός που είχε πλήρη αποδοχή. Ενδυμασία. Θα σας τα πει πολύ καλύτερα ο Γιάννης. Εγώ απλώς, επειδή η ομιλία ήταν έτσι, θα κάνω μια μικρή αναφορά. Αυτό που βλέπετε αριστερά, αυτός που είναι ο πατέρας της γιαγιάς μου, είναι ο προπάπος μου, είναι ο μεσαίος, είναι ο αδελφός του, που είναι ο Νικόλας, είναι ο τελευταίος πρόεδρος του χωρίου Κοσμά από όπου κατάγουμε, δίπλα είναι ο κουμάρος του. Δηλαδή αυτή είναι η ενδυμασία του χωριού μου. Γι' αυτό και εγώ στο χορευτικό μου έχω ένα φέση. Θέλω να τιμώ αυτούς τους ανθρώπους, οπτικά και εμένα δεν μ' αρέσει. Αλλά γιατί δεν υπάρχει έστω και μία φωτογραφία γέρου Μεζίκα? Σας λέει τίποτα αυτό? Απορρίψαμε την παραδοσιακή ενδυμασία του πόντου, όπως λέει και ο Οικονομίδης στον τόμο 2 της Επιτροπής Ποντιακών Μελετών, στη σελίδα 2-4, όπου περιγράφει αυτήν την ενδυμασία, ο πατέρας της ποντιακής λαογραφίας, σαν παραδοσιακή του πόντου, και τη Ζήπια σαν η ενδυμασία των λαζών. Τα ίδια λέει και ο Σπυράτης, τα ίδια λέει και ο Μυρίδης, τα ίδια λέει και η Πενταμιλής Επιτροπή που έγραψε το 64, συγγνώμη, το βιβλίο «Ιστορία, Λαογραφία, Κολονίας, Νικοπόλεως». Το θέμα είναι ότι καλά κάναμε, επιλέξαμε τη Ζήπια, δικαίωμά μας είναι. Το θέμα είναι γιατί δαιμονοποιούμε την παραδοσιακή μας ενδυμασία. Αυτό είναι το πρόβλημα για μένα. Μιλούσαν όλοι το ίδιο ιδιωματισμό της ποντιακής διαλέκτου. Δέστε εδώ τι διαφορές έχουν. Στην ίδια την Νικόπολη, τα διαβάστε, στην ίδια την Νικόπολη, που στην ουσία πόσα είναι, τα 20 χωριά, έχουμε τρεις διαφορετικούς ιδιωματισμούς. Τρεις, στην ίδια την Νικόπολη. Σε μια χούφτα χωριά έχουμε τρεις διαφορετικούς ιδιωματισμούς. Άρα λοιπόν για ποιον ενιαίο πολιτισμό μιλάμε?
ούτε τα ίδια μουσικά έχουμε, ούτε την ίδια ενημασία έχουμε, ούτε τους ίδιους χώρους χορεύουμε, ούτε την ίδια διάλεκτο, την ίδιους ιδιωματισμούς μιλάμε. Έχουμε σήμερα, έχουνε, άμα δεν θα το παίξει, α, το παίξει. Έχουν οι χωροί μας σήμερα την ίδια παραδοσιακή μορφή που είχαν στο πόνο. Καμία σχέση. Αυτά είναι τα παρχάρια της στόγιας. Είναι δεκαετία, στα μέσα της δεκαετίας του 80. Αυτό είναι το παρνηγύρι του προφήτη Ηλία. Για αυτούς δεν έχει θρησκευτικό χαρακτήρα. Το κάναν οι προγονείς τους, το κάνουν και αυτοί. Εγώ βρέθηκα σε σπίτι, στον Όφι απάνω, στην Τσάικαρα, όπου όταν φέρανε το ψωμί, έχω πάει 8 φορές στο πόντο, όταν φέρανε το ψωμί απάνω στο τραπέζι, το σταύρωσε. Λέει, ήταν μουσουλμάνοι. Και λέει, γιατί το έκανες αυτό. Δεν ξέρω, λέει, το κάνανε οι παλιοί. Δεν είχε θρησκευτικό χαρακτήρα για αυτούς. Ό,τι κάνανε οι παλιοί, το κάνανε. Το ίδιο γίνεται και εδώ. Βλέπουμε ένα τεράστιο κύκλο, όπως ήταν η παραδοσιακή μορφή των χωρών, που ήταν κλειστός κύκλος, η προχριστιανική μορφή των ελληνικών χωρών, όταν πιστεύανε ότι ο κλειστός κύκλος προστατεύει τα μέλη μιας κοινωνικής ομάδας και δεν επιτρέπει τα κακά πνεύματα να εισχωρήσουν στο κέντρο, ώστε να κάνουν κακό την κοινωνική ομάδα. Θα με συγχωρήσετε εδώ για τη μεγάλη υπομονή που πολλάει το στόμα μου. Να πιω λίγο νερό. Για ποια παράδοση μιλάμε, ποιας εποχής? Η παράδοση αυτή που ξέρουμε καταρχήν άρχισε να πεθαίνει πρώτα στον Πόντο, στα αστικά κέντρα, όπου έχουμε αστούς οι οποίοι τίνονται με τα φραγκολεβαντίνικα. Έχουμε καταγραφές από το 1886. Έχουμε φωτογραφικό υλικό από το 1886, όπου πάνε στην άκρη και οι ζύπιες και τα ποτούρια και τα φέσια και τα πασλούγια, και πλέον δίνονται τα φραγκολεβαντίνικα ή λεβαντίνικα ή ευρωπαϊκά, αν θέλετε. Όλοι οι αστεί, βλέπουμε, δίνονται με ευρωπαϊκό τρόπο. Γι' αυτό και όταν θα δούμε το φωτογραφικό υλικό που υπάρχει από τους πρόσφυγες, Γιάννη, μπήκα λίγο στα χωράφια σου, αλλά έτσι είναι δομημένο να μην το χαλάσω λίγο. Εσύ θα τα πεις καλύτερα έτσι κι αλλιώς. Πότε είμαστε πάτσι. Λοιπόν, όπου βλέπουμε τώρα, από το 1910, μία μεταστροφή στην ευρωπαϊκή ενδυμασία, και αυτό και στο φωτογραφικό υλικό που βλέπουμε, οι περισσότεροι είναι με ευρωπαϊκές ενδυμασίες. Σπανίως θα δείτε ζύπια και πολύ πιο σπανίως θα δείτε βράκα και φέση. Βέβαια, στη φωτογραφία του 23, νομίζω είναι 24, που είναι από την Κέρκυρα, είναι η χαρακτηριστική φωτογραφία, στο δεξί μέρος θα δείτε και φέσκια και βράκες. Οι μεταλλορύχοι του Δυτικού Πόντου, του κυβουργού Σματέ που πήγαν, εγκαταστάθηκαν εκεί στον Δυτικό Πόντο του 1800 και του Άνταγματέν, που σας είπα προηγουμένως το 1832, μας έφεραν μια καινούρια μορφή χωρών, όπως ήταν το Τσουρτούγλου, το Τέρστο και ο Βαλαντούν, το Χαλάι, τα οποία δεν είχαν καμία σχέση με τους χώρους των προγόνων τους. Και βέβαια δεχθήκαν και επηρεασμούς, όπως πολύ σωστά είπε ο Κυριάκος, από τους γηγενείς της περιοχής. Και βλέπουμε λοιπόν στην περιοχή αυτή να έχουμε από τα Κοτίωρα, βορειοκεντρικός πόντος, να έχουμε το Κεμανέ, τον οποίο συναντάμε και στην Νικόπολη. Νοτιοκεντρικός πόντος, δηλαδή αλλαγή μουσικού οργάνου. Οι προσεγγίσεις πολλών γονείων της πρώτης και δεύτερης γενιάς αποσκοπούσαν στο να συνδέσουν το αρχαιοελληνικό παρελθόν μας με οτιδήποτε θεωρούσαν αυτοί ότι πιστοποιεί την ελληνικότητά μας.
εγώ τα έζησα αυτά τα πράγματα όταν προσπαθούσαμε να αποφύγουμε οτιδήποτε, οτιδήποτε είχε τουρκική ονομασία, οτιδήποτε. Το μόνο που δεν αλλάζαμε ήταν το τι. Το γνωρίσαμε από τα γενοφάσκια μας, βασίζεται ουσιαστικά είναι μια παραφορά του τικ που σημαίνει όρθιο κατακόρυφο. Ο κλασικότερος λοιπόν των χωρών μας, ο κλασικότερος χωρός μας έχει τουρκική ονομασία, δεν ενοχλεί κανένα. Ενοχλήσανε όμως οι ονομασίες του Δυτικού Πόντου και ειδικά της Πάτρας, ήταν τουρκόφωνοι, έτσι. Στο βιβλίο του Ιωάννη Βαλαβάνη «Ζώντα μνημεία», στη σελίδα 12, διαβάζουμε «Τον αέρανο ή γερανό». Όσοι ασχολείστε με το χορό, αν ρωτήσω, σίγουρα κανένας δεν τον ξέρει. Έτσι. Και εγώ το βρήκα στη βιβλιογραφία, όταν συνέλεγα υλικό για το βιβλίο, και δεν μπορούσα να βρω ποιος είναι αυτός ο περίφημος χορός που δεν υπήρχε πουθενά και δεν τον ήξερε κανένας. Και τον ανακάλυψα εντελώς τυχαία. Είναι ο χορός Σαρί Κούς, όχι Κούς, Σαρί Κούς, που σημαίνει ξαθό πουλί, είναι χορός της ημέρας του Πόντου, παίζεται με τη μουσική του Σαρίκους, αλλά χορεύεται σχεδόν, είναι ίδιος, μια διαφορά έχει μόνο στα χέρια, με το τρυπά της Ματσούκας. Αλλάξανε το όνομα και χάσαμε σχεδόν τον χώρο, τον βρήκαμε εντελώς τυχαία. Ας έρθουμε στο σήμερα. Είναι ποντιακή η δάνεια, η χωρή που μας έφεραν οι προγονείς μας. Θα σας πω μονάχα ένα πολύ απλό. Εγώ επειδή είχα την τιμή να πάρω συνέντευξη από την Αΐρα Κιλιτσιάνη, είχα παρακολουθήσει και μία διάλεξη που είχε κάνει και είχα πάει στο Κάραβελ και της πήρα συνέντευξη. Είχε έρθει για 7 μήνες στην Ελλάδα, οι 6 ήταν πρημοδοτούμενος από το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών, γιατί είναι, αυτή είναι η προϊσταμένη, κάτι σαν ανάλογο με τα ΤΕΦΑ τα δικά μας, και είναι εθνοχορολόγος. Μετά κρατήσαμε επαφή και τηλεφωνική, για πανάκριβη επαφή, 5 ευρώ το λεπτό. Λοιπόν, με την Ναΐρα Κιλιτσιάνη λύσαμε ορισμένα θέματα. Μου είπε καταρχήν, το κότσαρι, κακώς το αναφέρεται έτσι, δεν λέγεται κότσαρι, λέγεται κοτσαρί. Κοτσαρί στα αρμενικά σημαίνει νομαδική. Αυτά εμείς λέμε νομαδική φυλή, αλλά για αυτούς είναι, είτε είναι ζώα, είτε είναι δέντρα, είτε είναι πετούμενα ή οτιδήποτε μετακινείται που δεν έχει μόνιμο χώρο εγκατάσταση, λέγεται κοτσαρί στα αρμενικά. Μου είπε ότι η Λετσίν είναι Αρμένη. Η Λετσίνα, λέει, κανονικά είναι σε 6-8. Πραγματικά, ψάχνοντας τη βιβλιογραφία, βρήκα ότι η Λετσίνα είναι σε ρυθμό 6-8 στον Κάφκαζο και 7-8 μακριά από αυτήν. Δηλαδή, ουσιαστικά στον ελλαδικό χώρο. Εμείς εξάρια δεν έχουμε. 6-8 ρυθμό εμείς δεν έχουμε. Άρα, λοιπόν, η Λετσίνα είναι Αρμένη. Και η Λετσίνα, ο Κυριάκος, νομίζω ότι διαφωνεί σε αυτό. Εγώ ό,τι διάβασα και ό,τι έχω συλλέξει, αυτό λέω. Μάλιστα, ψάχνοντας ιστορικά, είδα ότι τον 14ο αιώνα οι Λετσίν κατεβήκανε στον νότιο-κεντρικό πόντο, γιατί ήταν χέρσα τα εδάφη εκεί και επειδή αυτοί ήταν καλοί γεωργοί, τους κατέβασαν δύο πόντοι αυτοκράτορες. Τέλος πάντων. Τα 6-8 λοιπόν είναι ένας ρυθμός που τον έχουμε σε κάποιους χορούς μας. Σίγουρα είναι δάνειοι χοροί. Γιατί αυτός ο ρυθμός δεν υπάρχει στους υπόλοιπους χορούς του Πόντου. Διδάσκεται με την παραδοσιακή του μορφή ο χορός σήμερα? Σίγουρα όχι. Σίγουρα τα νέα παιδιά που μαθαίνουν τον χορό μέσα στο σύλλογο, από τον προηγούμενο χοροδιδάσκαλο, στο οποίο είχε πάρει μάθει από τον προηγούμενο χοροδιδάσκαλο, καταλαβαίνετε ότι σίγουρα ο χορός χάνει. Σίγουρα δεν έχουμε τις κατάλληλες γνώσεις και δυστυχώς, είπαμε, δεν βρίσκονται εδώ. Πρέπει να διδάσκονται οι χορογραφίες οι οποίες σαν ως παραδοσιακοί χοροί. Δεν θέλω να κατακρίνω κανέναν. Αυτά τα εγκλήματα εγώ τα έχω κάνει πριν από αυτούς. Στη δεκαετία του 60 που ήμουν στη Λέσχη Ποντίου Καβάλας,
επειδή ήμουν και αρχηγός του πορευτικού, ό,τι μου κατέβαινε έκανα. Και αν σας δείξω τι φιγούρες έκανα τότε, σίγουρα θα πεφτήσετε. Και σίγουρα είμαι τυχερός που δεν υπήρχε εκείνη την εποχή το βίντεο και δεν είχαμε και κάμερα να με καταγράψουν. Να δούμε αν θα τολμούσε να έρθω εδώ σήμερα να σας μιλήσω. Λοιπόν, βλέπουμε. Κοιτάξτε τώρα, αυτός θεωρείται χορός έργα και του χειροκροτού, έτσι. Δεν είναι ανάγκη να σταθούμε άλλο σε αυτό. Καταλαβαίνετε, αυτά τα πράγματα κάναμε όλοι. Από τις αρχές του 60, από τα τέλη της δεκαετίας του 50, μέχρι τα μέσα του 90, έτσι λειτουργούσαμε. Χωρίς γνώση, χωρίς φιλοσοφία, ό,τι κάναμε, μας χειροκροτούσαν από κάτω. Θα κάνω μία παρένθεση, μονάχα με παίρνει για μία παρένθεση. Ναι, ναι. Λοιπόν, είμαι στο Ορλάντο, στην Νότια Αμερική, στις Νότιες Ηνωμένες Πολιτείες και ρίχνω το σταυρό στη θάλασσα, οπότε είναι πια τα φώτα. Λοιπόν, είναι εκεί και ο Αρχιεπίσκοπος Νοτίου Εφορείου και Νοτίου Αμερικής, ρίχνω το σταυρό και μετά έχει ένα φεστιβάλ χορών, χορεύουν διάφορα χορευτικά και εγώ έχω κατέβει κάτω για σεμινάριο και σηκώνονται, χορεύουν ένα χορευτικό ποντιακά και μετά πετάγονται δύο παιδιά με τα μαχαίρια και χορεύουν το χορό των μαχαιριών. Υποτίθεται αφού παλέψανε λίγο καράτε και τα λοιπά, κάποιος κάρπωσε τον έναν, αυτός έπεσε στα τέσσερα. Πάει ο άλλος στη γωνία, παίρνει φόρα, βάζει τα χέρια του στην πλάτη, κάνει τροχό στον αέρα και πέφτει στα πόδια όρθιος, εκπληκτικό, ακροβατικό, πέφτει από την άλλη μεριά και γίνεται, μπορεί να έχει κάτω 5.000 κόσμο, και γίνεται ο χαμός. Αυτό που είχα εγώ, ας πούμε σαν βοηθό και ήξερε τις απόψεις μου, μου λέει, πιέσε πες κάτι ρε δάσκαλε, του λέω είσαι καλά. Θα με λιζάρουν όλοι αυτοί. Είναι δυνατόν 5.000 κόσμος να έχει λάθος και να πω εγώ και να τους πω τι θα έπρεπε να βλέπουν. Γιατί το λέω αυτό. Γιατί είναι πολύ εύκολο να χειροκροτάς με την αισθητική σου. Το θέμα είναι πότε χειροκροτάς με γνώση. Το ζητούμενο αυτό είναι. Αλλιώς μπορώ εγώ να πάω με ένα χορευτικό στην Αφρική και την ώρα που χορεύουμε σέρα, να σταματήσω, να τραβήξω και ένα ψαλίδι του τσάμικου και από κάτω να με καταχειροκροτήσουν για τα ακροβατικά μου. Αυτή είναι όμως η παράδοση. Έτσι τη θέλουμε την παράδοση. Αυτή η μορφή του ατσαπάτ που βλέπουμε σήμερα. Εγώ χόρεψα 4 ατσαπάτ στη διαδρομή, στη χορευτική μου διαδρομή. Πόσα είναι τα τσαπάτ. Αν μπείτε στο διαδίκτυο είναι πάνω από 20. Το τσαπάτ είναι ένα χωριουδάκι. Δυτικά της Τραπεζούντας. Πόσα τσαπάτ για αυτό το χωριουδάκι και εξακολουθούμε ακόμα και σήμερα να τρογόμαστε αν τα χέρια είναι εδώ, αν τα χέρια είναι εκεί, αν τα χέρια είναι κάτω. Αλλά χορεύουμε ένα χώρο που δεν έχει καμία σχέση με τον πόντο και εμείς τον χορεύουμε για παραδοσιακό και τον χειροκροτάμε. Χορεύουνε σέρα. Ρωτήσαμε ποτέ κανέναν από ποια περιοχή του πόντου έχει ταυτότητα αυτό που χορεύεις, από ποια περιοχή του πόντου είναι. Ό,τι θέλει ο κάθε χοροδιδάσκαλο κάνει. Παίρνει φιγούρες άλλες φτιαχτές, άλλες πραγματικά παραδοσιακές. Αλλά όταν δεν χορεύεις μία σέρα που είναι η κορονίδα των μοντιακών χώρων, μια συγκεκριμένη περιοχή, να έχει δηλαδή μια συγκεκριμένη ταυτότητα, είναι αλλίωση της παράδοσης. Και δυστυχώς, εδώ τουλάχιστον συντελείται στο έπακρο. Έτσι, κατά, να μην πω το 98, το 95% των χορευτικών συγκροτημάτων δεν ξέρουν τι τους γίνεται. Όσον αφορά
την κορονίδα, το ξαναλέω, των μοντιακών χωρών. Επίσης, να πάμε λίγο και στη μουσική, είναι έξω από τα δεδομένα τα δικά. Αλλά κάθισα και την παρακολούθησα πώς πεζόταν η μουσική στον πόντο. Με την εσωτερική ψύχα των δαχτύλων, αυτό ήταν το πάλι. Και το δοξάρι ήταν το παλιδρομικό. Υπήρξε ένας γόγος, ο κορυφαίος δεξιοτέχνης που έβγαλε ο Πόντος, και, ο οποίος έκανε και μπουζούκι και κράτησε τη λύρα κάθετα, με κάθετα τα δάχτυλα. Με την εξωτερική ψύχα πάτησε τις χορδές, τη διπλοχορδία. Και με το δοξάρι το έκανε καρφωτό. Σήμερα είναι αποδεκτό από το 99,9 των ποντίων. Και όλα τα νέα παιδιά μαθαίνουν με αυτόν τον τρόπο. Καλά κάνουν. Έτσι. Αυτό μας αρέσει. Σίγουρα είναι πιο εύγυη η μουσική. Εκτός από κάποιους καθυστερημένους που έχουν μια τελείως διαφορετική αντίληψη, γιατί τα βιώματα τους είναι τελείως διαφορετικά. Γιατί εγώ στο χωριό μου δεν τα έζησα αυτά. Εμένα με συγκινεί το συνέστημα. Σήμερα βλέπω τους οργανωτές να είναι κέρινα ομοιώματα καθισμένα σε μία καρέκλα και γνωρίζουν τι γίνεται δίπλα τους. Δεν τους ξεφεύγει τίποτα. Στο χωριό μου τα παίζανε λίρα, άνθρωπο να έσφραζε μπροστά τους, δεν παίρνανε χαμπάρι. Βρισκότανε σε άλλο επίπεδο. Και ειδικά άμα έβλεπε τον Σαξάρο, ο οποίος έπαιζε 3-4 σκοπούς, αλλά τον πιάνανε τα κλάματα. Την ώρα που έπαιζε λίρα, τον πιάνανε τα κλάματα. Έτσι. Αυτή ήταν όμως η παραδοσιακή μορφή. Σήμερα έχουν αλλάξει τα πράγματα. Έτσι, εδώ θα βλέπατε πως... δέστε το, αξίζει τον κόπο για λίγο. Αυτός είναι ο Θεόφιλος, ο Παπαδόπουλος, ο δεξιοτέχνης της περιοχής Νικόπολης. Κοιτάξτε τα δάχτυλά. Δεν είναι κάθετα. Έτσι. Δεν είναι αυτό το θέμα μας. Πρέπει να γίνονται αποδεκτά τα σύγχρονα στοιχεία που έχουν εισχωρήσει στους χορούς από τους θεωρούμενους καλούς χορευτές. Εάν σας βάλω το βίντεο θα δείτε στοιχεία που δεν έχουν καμία σχέση με τον πόντο. Αλλά γίνεται χαμός από τον κόσμο που παρακολουθεί. Επειδή έφαγα το χρόνο και θα με κυνηγήσουν. Τι χρειαζόμαστε σήμερα για να χορέψουμε, έτσι εν κατακλείδη. Τι χρειαζόμαστε σήμερα για να χορέψουμε. Θέλουμε έναν καλό μουσικό, θέλουμε οπωσδήποτε έναν καλό τραγουδιστή, θέλουμε οπωσδήποτε μια καλή μικροφωνική να μην σφυρίζει και μας ενοχλεί, θέλουμε ένα κατάλληλα διαμορφωμένο χώρο και θέλουμε και ένα αρμόνιο. Δεν υπάρχει πιο παραδοσιακό όργανο σήμερα στην ποντιακή διασκέδαση από το αρμόνιο. Γελάτε, πέστε μου μία εκδήλωση που δεν βλέπετε αρμόνιο. Μία από τα παραδοσιακά χωριά του, από τα παραδοσιακά ποντιακά χωριά, το αρμόνιο ακόμα και στο χωριό. Λοιπόν, κοιτάξτε λοιπόν το πανηγύρι του προφήτη Ηλία, γίνεται το δεύτερο, το τρίτο Σαββατοκύριακο του... Παρασκευή. Εγώ Σαββατοκύριακο το έζησα. Λοιπόν, Σαββατοκύριακο δεν είναι. Εγώ το έζησα. Τι κάπου. Εδώ βλέπουμε ένα τεράστιο κύκλο όπου τα όργανα τρέχουν γύρω-γύρω και για να τραγουδήσει πρέπει να. Παρόλο που αυτοί είναι μουσουλμάνοι, κρατήσαν όπως ακριβώς γινόταν ο χορός, εγώ το πρόλαβα. Πρόλαβα δηλαδή την ποντιακή διασκέδαση πριν τα μικρόφωνα. Όταν ο οργανοπαίτης ήταν αναγκασμένος να τρέχει γύρω-γύρω. Έτσι. Λοιπόν, εδώ είναι οι φιγούρες του 60-90, δεν χρειάζεται. Χορογραφήθηκαν οι χοροί, περιορίστηκε στο ελάχιστο ο αριθμός. Επικράτησαν οι γρήγοροι και εντυπωσιακοί χοροί. Σε πολλούς χορούς χάθηκαν οι πολλαπλές ονομασίες και σε άλλους χάθηκαν και οι ελληνικές και έμεινε χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι η Σέρα, όπου στον Πόντο είχε διάφορες μορφές που η κάθε ονομασία που βλέπετε αντιστοιχεί και σε έναν τελείως διαφορετικό χώρο. Το διάβασα, Λάζικον, Οφίτικον, Σάρα, Τιναχτών, Τιτρεπέ, το Γιαλίκο, Τροματκών, Φυσερέφων, Κόστανες, Αδερσίνων κτλ. Το τίκι έχει τρεις διαφορετικούς ρυθμούς, 2, 4, 5, 8, 7, 8,
ένα σωρό ελληνικές ονομασίες κατοίκαν, όλες έμεινε μόνο το τουρκικό, δηλαδή το Αυκακιά, το Ίσον, Μονό, τα Πάγκε, κάτω από κάθε γυάλα, Κεφτών, Τρομαχτών, Κούσρα, Χωροντικό, Χιτών κτλ. Παραποιήθηκε η παραδοσιακή ενδυμασία, βλέπετε, τις ενδυμασίες που φορούσαμε στη δική μου εποχή, στο περίπου. Λοιπόν, διαπιστώνουμε λοιπόν ότι οι μουσικοί και οι χωρί σήμερα χάνουν την ιδιαιτερότητα που είχαν στις διάφορες περιοχές του πόντου, καθώς και τις ονομασίες, και αποκτούν μια ενιαία μορφή και ενδυμασία. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να χάνονται πολύτιμα λαογραφικά στοιχεία και να συρρυκνώνεται η λαϊκή μας παράδοση λόγω του ότι αντιμετωπίζεται σε λάθος βάση. Yes. Λοιπόν, ο Θόδωρος ο Βεργιώτης είπε κάτι πάρα πολύ ωραίο, ο Λιάρης. Λέει, η αυτονόμηση κάθε παραμέτρου κάνει ζημιά στο σύνολο του πολιτισμού. Και θα δούμε τώρα τα ποντιακά φύλλα, τι γράφουνε, οι νέοι με τις ιδιόρυθμες ζήπιες, τη λάση και αρενοπή φορεσιά, έτσι που σας έλεγα προηγουμένως, και ένα κείμενο που δημοσίευσε στο διαδίκτυο ο Κυριάκος ο Μποϊσίδης. Αξίζει το κόπο να το διαβάσω. Ένας από τους πλέον γνωστούς αρτογράφους είναι ο Δημοσθένης Οικονομίδης. Για μένα είναι ο πατέρας της ποντιακής λαογραφίας. Γεννημένος το 1858 στην Αργυρούπολη του Πόντου. Στο ημερολόγιο της Μεγάλης Ελλάδος, με εκδότη τον ποιητή Γεώργιο Δροσίνη, το 1923 έγραψε ένα άρθρο με τίτλο «Από την ζωή της στον Πόντο», όπου αναφέρεται και στους ποντιακούς χορούς. Στο άρθρο λοιπόν υποστηρίζει ότι ο χορός Λάζικων, εννοεί τη Σέρα, ως κυρίως εις τους λαζούς ανήκων. Εάν θα δείτε, δεν ξέρω αν το... για τους άλλους σας το είχα πει. Α, εδώ είναι. Το βλέπετε. Αυτό είναι από τον National Geographic, Απρίλιος του 14. Αρμένικο χορό. Εμείς όλοι θεωρούμε ότι είναι η Σέρα, είναι ο δικός μας χορός. Ψάχνοντας λοιπόν, βρήκα ένα κείμενο της κυρίας Μπαλφούσια, της Γαλανίδου Μπαλφούσια, της Έλσας, πολυγραφότατη συγγραφέας, φιλόλογος, η οποία γράφει ότι η φωτογραφία αυτή είναι από μία εκδήλωση στην πλατεία της Τραπεζούντας, μία εκδήλωση του Καδρή Πασά, ο οποίος ήταν νομάρχη της Τραπεζούντας και ο οποίος χρηματοδοτούσε σχολές να πηγαίνουν νέοι να μαθαίνουν τον χορό αυτόν, τον οποίον παρουσίαζε στον εκάστοτε υψηλό προσκεκλημένο. Γι' αυτό και η Σέρα δεν είχε στη συνείδηση των ποντίων την μορφή που έχει πάρει σήμερα σαν η κορονίδα των ποντιακών χωρών. Εκεί αν ήθελες να πεις κορονίδα των ποντιακών χωρών θα ήταν ή το Δίκη ή το Δίπατα, ανάλογα με την περιοχή. Η Σέρα θα την έπρεπε να τη χορεύουν 2-3 άτομα στο κάθε χωριό. Πού θα βρεθούν 70. Και εδώ είναι και ένα άλλο. Η Σέρα έχει παραγγέλματα, γίνονται φιγούρες. Πιστεύετε ότι υπήρχε άνθρωπος που να έχει τόση στεντόρια φωνή ώστε να μπορεί να καλύπτει τον ήχο του Ζουνά, του Νταουλιού και των χιλιάδων κόσμων που είχε γύρω-γύρω? Σίγουρα όχι. Από πού δίνονταν τα παραγγέλματα? Από τα όργανα, κατόπιν συνεννόησης. Σήμερα τι κάνουμε, θεατρική αδεία? Όπα, πυρ! Το λέει και πως μια κόκκο αυτό, έτσι. Λοιπόν, ναι, προσωπικά εγώ χαίρομαι τους Καπαδόκες, φοράνε βράκες, φέσια, τραγουδάνε στην τουρκική γλώσσα, σεβόμενοι την παράδοση των προγόνων τους, χωρίς να αμφισβητεί κανένα την ελληνικότητά τους. Μήπως κάποτε πρέπει να τα τακτοποιήσουμε τα του οίκου μας και να σταματήσει αυτή η φαγωμάρα η οποία πηγάζει από την ημιμάθεια, γιατί δεν τα ήξερα με τόσα χρόνια ή γιατί δεν τα ήξερε η πρώτη γενιά. Γιατί αν ψάχναμε την πρώτη γενιά στις άλλες περιοχές, σίγουρα θα τα μαθαίναμε. Και όπως είπε ο εθνικός μας ποιητής,
Εθνικό είναι μόνο το, εθνικό είναι μόνο το αληθινό. Ευχαριστώ πολύ. Πόσα λεπτά πήρατε από τον κύριο Μαραντήρη δανεικά? Όχι, για μια ελεύθερα κάτσε στο τέλος τώρα. μια παράκληση μόνο, μάλλον μια ενημέρωση. Μια ημερίδα θα γίνει, διοργανώνει ο Σύλλογος ΣΕΡΑ, θα γίνει μια ημερίδα στο Χίλτον 18 Ιανουαρίου. Με άλλη θεματική, πάλι όσον αφορά την ποντιακή παράδοση. Κάθε χρόνο μου παραχωρείται μία αίθουσα στο Χίλτον και μία αίθουσα στο Χάγιατ στη Θεσσαλονίκη. Στη Θεσσαλονίκη θα το κάνουμε με το ΙΣΕΡΑ μαζί σε συνεργασία με τον κύκλο των δύο παιδιών εδώ. Εκεί θα γίνει 12 Απριλίου. Στην Αθήνα είναι 18 Ιανουαρίου. Καλό είναι εσείς που έχετε ευαισθησίες να βρεθείτε και εκεί να ακούσετε και άλλα. Έτσι. Ευχαριστώ πολύ.